Συνεπώς, εμένετε στη δήλωση δεν θα υπάρξουν νέα μέτρα που να περιορίζουν, το διαβάζω ακριβώς, νέα δημοσιονομικά μέτρα που περιορίζουν μισθούς και συντάξεις. Ασφαλώς. Μένετε σε αυτό. Ασφαλώς. Ενδεχόμενη σύγκρουση για αυτό το θέμα μπορεί να οδηγήσει τη χώρα σε εκλογές. Δεν θα υπάρχει, νομίζω, καμία σύγκρουση σε αυτό το θέμα. Είναι θέματα τα οποία θα τα λύσουμε. Εάν χρειαστεί να γίνει κάτι άλλο, μπορούμε πάντοτε να κοιτάξουμε μέσα από διαρθρωτικά μέτρα. Η Τρόικα ανεβάζει το δημοσιονομικό κενό του επόμενου έτους στα 2,9 δισεκατομμύρια ευρώ, όπως δηλώνει ο Γιάννης Τουρνάρας στη στήλη του Γιώργου Παπαχρήστου στα Νέα, την ώρα που η κυβέρνηση δεν συζητά πάνω από 500 εκατομμύρια ευρώ. Ενώ ο εκπρόσωπος του Όλι Ρεν, που ρωτήθηκε για το θέμα, υποστήριξε ότι δεν αναγνωρίζει το ποσό των 2,9 δισεκατομμυρίων, χωρίς να ξεκαθαρίζει πάντως εάν οι δύο πλευρές έχουν έρθει πιο κοντά μετά τις πρόσθετες πληροφορίες που απέστειλε η κυβέρνηση την Παρασκευή. I don't recognize that number, Nikos. No. Beyond that, the discussions, as I say, are now getting underway on this very subject. I don't think it's helpful either on this subject for me to start putting out any new comments. We're now in discussions again in person in Athens with our interlocutors, and we'll see where that goes. Την αισιοδοξία τους για έξοδο από την κρίση εξέφρασαν τόσο ο Ευάγγελος Βενιζέλος όσο και ο πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου Μάρτιν Σούλτς. Είμαστε ένα βήμα πριν από την έξοδο από την κρίση και αυτό το βήμα ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι, πόσο σκληρό για τον ελληνικό λαό, αλλά αυτό πρέπει να γίνει γιατί τώρα έχουμε όλες τις προϋποθέσεις, χάρη στις θυσίες του ελληνικού λαού, να ολοκληρώσουμε αυτόν τον δύσκολο δρόμο που ήταν και είναι δυστυχώς μονόδρομος. Δεν υπάρχει εναλλακτικό σχέδιο Β. Ich glaube, dass Griechenland ökonomisch sich erholen wird, aber bis diese ökonomische Erholung bei den Menschen ankommt, vergeht eine gewisse Zeit. Das geht ja nicht sofort, sondern